2018 μάλλον είναι λίγο χειρότερο από το 2017 όσον αφορά στα τριήμερα, μιας και πολλές αργίες πέφτουν είτε Σαββατοκύριακο είτε Μεσοβδόμαδα. Πάμε να δούμε αναλυτικά τις αργίες του 2018. Τα Θεοφάνεια πέφτουν στις 6 Ιανουαρίου που είναι Σάββατο, γεγονός που σημαίνει ότι η χρονιά ξεκινάει με μια χαμένη αργία. Επόμενη αργία, η Καθαρά Δευτέρα που πέφτει στις 19 Φεβρουαρίου και θα δώσει την ευκαιρία σε πολλούς να απολαύσουν ένα ωραίο και παραδοσιακό τριήμερο. Ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου και η Εθνική Γιορτή της 25ης Μαρτίου δυστυχώς πέφτουν Κυριακή. Ακολουθεί το Πάσχα, το οποίο φέτος πέφτει ακόμη πιο νωρίς, δηλαδή στις 8 Απριλίου. Σε αυτή την περίπτωση οι μέρες των αργίων είναι δεδομένες. Η Εργατική Πρωτομαγιά πέφτει Τρίτη, γεγονός που σημαίνει ότι ένα ακόμη ωραίο τριήμερο είναι χαμένο ή πολύ απλά ότι κάποιοι θα κολλήσουν και τη Δευτέρα και θα ξεκουραστούν πιο πολύ. Η επόμενη αργία όμως είναι του Αγίου Πνεύματος στις 28 Μαΐου όπου πέφτει Δευτέρα, δίνοντας ακόμη μια ευκαιρία για τριήμερο. Η συνέχεια θα δυσαρεστήσει πολλούς, καθώς η επόμενη αργία είναι αυτή της κινήσεως της Θεοτόκου στις 15 Αυγούστου και είναι εντελώς χαμένη καθώς πέφτει Τετάρτη. 28 Οκτωβρίου πέφτει Κυριακή, τέλος τα Χριστούγεννα, αν και πέφτουν μακριά, πέφτουν Τρίτη, άρα η δεύτερη μέρα των Χριστουγέννων πέφτει Τετάρτη, δίνοντας την ευκαιρία ενός γεμάτου διημέρου στη μέση της εβδομάδας.